Καλώς ήρθατε στο podcast «Ρώτη το λογιστή σου» του λογιστικού γραφείου Μενέλαος Μαλτέος και συνεργάτες. Σε αυτό το podcast απαντάμε στις ερωτήσεις σας σχετικά με τη λογιστική και τα φορολογικά, προσφέροντας πρακτικές συμβουλές και χρήσιμες πληροφορίες που θα σας βοηθήσουν να διαχειριστείτε καλύτερα τις οικονομικές σας υποθέσεις. Είτε είστε επιχειρηματίας είτε ιδιώτης, εδώ θα βρείτε τις απαντήσεις που χρειάζεστε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του podcast «Ρώτη το λογιστή σου». Είμαι ο Φώτης Μαλτέζος από το λογιστικό γραφείο Μενέλαος Μαλτέος και συνεργάτες και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα ρόλο κρίσιμο σε κάθε επιχείρηση. Τον οικονομικό διευθυντή, γνωστό και ως CFO, Chief Financial Officer. Παρότι συνήθως συζητάμε για φορολογικά θέματα, το θέμα μας σήμερα έχει ευρύτερο επιχειρηματικό ενδιαφέρον. Θα εξετάσουμε τις βασικές λειτουργίες οργάνωσης της οικονομικής διεύθυνσης μιας επιχείρησης, ανεξαρτήτως μεγέθους, και θα δούμε πώς ο CFO παράγει αξία για την επιχείρηση, πώς τη δημιουργεί και τι πρέπει να κάνει για να το πετύχει. Ο CFO είναι ο κορυφαίος οικονομικός υπεύθυνος μιας εταιρείας και μέλος της ηγετικής ομάδας. Ο ρόλος του ξεπερνά την τήρηση λογιστικών βιβλίων. Πρόκειται για στρατηγικό και απαραίτητο συνεργάτη του Διευθύνοντος Συμβούλου, που επικεντρώνεται στη χρηματοοικονομική υγεία και στρατηγική της επιχείρησης. Ο CFO καλείται να διασφαλίσει ότι οι οικονομικοί πόροι αξιοποιούνται σωστά, οι κίνδυνοι ελέγχονται και η εταιρεία ακολουθεί μια πορεία που μεγιστοποιεί την αξία της. Πώς λοιπόν ο CFO παράγει αξία? Πρωταρχικός στόχος κάθε CFO είναι η αύξηση της αξίας για τους μετόχους. Αυτό σημαίνει συνεχή αναζήτηση και υλοποίηση της στρατηγικής που μπορεί να προσφέρει τη μέγιστη απόδοση στους ιδιοκτήτες, παύλα μετόχους της επιχείρησης. Η αξία δεν παράγεται μαγικά, προκύπτει από σωστές επιχειρηματικές αποφάσεις, έλεγχο του κόστους και επενδύσεις που αποδίδουν στο μέλλον. Ο CFO, ως οικονομικός ηγέτης, καθοδηγεί αυτά τα θέματα, επιβλέπει τις οικονομικές αποφάσεις, έτσι ώστε κάθε ευρώ να αξιοποιείται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο προς όφελος της επιχείρησης. Με λίγα λόγια, ο CFO ευθυγραμμίζει τα οικονομικά με τη στρατηγική, μετουσιώνοντας τους αριθμούς σε επιχειρηματική αξία. Επιπλέον, ο CFO λειτουργεί ως θεματοφύλακας της χρηματοοικονομικής σταθερότητας. Φροντίζει να υπάρχει ρευστότητα για να λειτουργεί απρόσκοπτα η εταιρεία, εξασφαλίζει χρηματοδότηση για ανάπτυξη όταν χρειάζεται και διατηρεί την εμπιστοσύνη των επενδυτών, τραπεζών και λοιπόν συνεργατών και εμπλεκόμενων μερών. Όλα αυτά συμβάλλουν στην αύξηση της αξίας της εταιρείας μακροπρόθεσμα, είτε μέσω υψηλότερης κερδοφορίας, είτε μέσω ενίσχυσης της φήμης και αξιοπιστίας της στην αγορά. Αν θέλουμε να οργανώσουμε σωστά τις οικονομικές λειτουργίες μιας επιχείρησης, θα πρέπει να κατανοήσουμε τις βασικές αρμοδιότητες του CFO. Ανεξαρτήτως του μεγέθους της εταιρείας, οι πυλώνες αυτοί παραμένουν παρόμοιοι. Μόνο η κλίμακα και η πολυπλοκότητα διαφέρει. Ας δούμε τις κύριες λειτουργίες που επιβλέπει ένα CFO και πώς κάθε μία προσθέτει αξία στην επιχείρηση. Πρώτον, ένας από τους κύριους στόχους του CFO είναι η αύξηση της αξίας για τους μετόχους. Όπως προαναφέραμε, ο CFO έχει ως κορυφαία προτεραιότητα τη στρατηγική που μεγιστοποιεί την απόδοση για τους μετόχους ιδιοκτήτες. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι συμμετέχει ενεργά στον καθορισμό της επιχειρηματικής στρατηγικής, αξιολογεί νέες ευκαιρίες, επενδύσεις, επεκτάσεις, συνεργασίες, αναδιαρθρώσεις και λαμβάνει μέτρα μείωσης του κόστους όπου αυτό είναι δυνατόν. Η μείωση των περιττών δαπανών και η αύξηση της αποδοτικότητας βελτιώνουν την κερδοφορία, ενώ οι συνετές επενδύσεις αυξάνουν την αξία της εταιρείας μελλοντικά. Διασφάλιση αξιόπιστων εσωτερικών ελέγχων. Ένας διαρκής φόβος κάθε οικονομικού διευθυντή είναι μήπως κάποια έλλειψη ελέγχου οδηγήσει σε λάθη ή απάτες που θα βλάψουν τα οικονομικά αποτελέσματα της εταιρείας. Γι' αυτό, βασική λειτουργία του CFO είναι να εγκαθιδρύει και να επιβλέπει ένα σύστημα εσωτερικών ελέγχων και διαδικασιών. Αυτοί οι έλεγχοι προστατεύουν τα περιουσιακά στοιχεία, εξασφαλίζουν την αξιοπιστία των οικονομικών αναφορών και τηρούν την εταιρεία εντός του νομοθετικού πλαισίου. Ο CFO συχνά συνεργάζεται με το τμήμα εσωτερικού ελέγχου αν υπάρχει, για να εντοπίσει αδυναμίες στα συστήματα και να τις διορθώσει εγκαίρως. Ένα ισχυρό σύστημα ελέγχων όχι μόνο αποτρέπει ζημιές, αλλά και θωρακίζει την αξιοπιστία της οικονομικής διεύθυνσης, κάτι κρίσιμο για την εμπιστοσύνη διοίκησης επενδυτών και πιστωτών. Τρίτον, κατανόηση και διαχείριση κινδύνων. Στο σύγχρονο επιχειρηματικό περιβάλλον,
Οι κίνδυνοι είναι πολλοί. Από την απώλεια ενός μεγάλου πελάτη ή προμηθευτή, μέχρι μια απότομη αλλαγή στις τιμές πρώτων υλών, αλλαγές στην νομοθεσία ή οικονομικές κρίσεις. Ο CFO έχει την ευθύνη να εντοπίζει αυτούς τους κινδύνους, να αξιολογεί το πόσο σοβαροί είναι και να σχεδιάζει στρατηγικές μετρίασής τους. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει πρακτικές όπως εξέβρεση εναλλακτικών προμηθευτών ώστε να μην βασίζεται η εταιρεία σε ένα μόνο συνεργάτη, προετοιμασία σχεδίων έκτακτης ανάγκης, ασφάλιση έναντι κινδύνων, χρήση συμβολέων με σταθερές τιμές για προστασία από διακυμάνσεις τιμών ή αντιστάθμιση συναλλαγματικών κινδύνων αν η εταιρεία κάνει συναλλαγές με ξένα νομίσματα. Με απλά λόγια, ο CFO λειτουργεί ως ασπίδα προστασίας της εταιρείας. Προβλέπει πού μπορεί να χτυπήσει η καταιγίδα και φροντίζει να προετοιμάσει το πλοίο έτσι ώστε να την αντέξει. Η σωστή διαχείριση κινδύνων προστατεύει την αξία της επιχείρησης από απρόοπτα γεγονότα που θα μπορούσαν να την κλονίσουν. Άλλη αρμοδιότητα του CFO είναι η ευθυγράμμιση των μετρήσεων απόδοσης με τη στρατηγική. Πολλές επιχειρήσεις χρησιμοποιούν δείκτες και KPIs, βασικούς δείκτες απόδοσης, για να παρακολουθούν την πορεία τους. Συχνά όμως, αυτά τα μέτρα βασίζονται σε ανάγκες του παρελθόντος και δεν αντικατοπτρίζουν τη στρατηγική κατεύθυνση που θέλει να πάρει η εταιρεία. Ο CFO πρέπει να συνδέσει το σύστημα μέτρησης της απόδοσης με τους στρατηγικούς στόχους της επιχείρησης. Αυτό σημαίνει ότι εξετάζει ποιες μετρήσεις οδηγούν σε ανεπιθύμητες ή μη παραγωγικές συμπεριφορές και τις καταργεί ή τις τροποποιεί. Παράλληλα, εισάγει νέους δείκτες που ενθαρρύνουν τα στελέχη να δουλεύουν προς τις στρατηγικές προτεραιότητες. Για παράδειγμα, αν η στρατηγική είναι η καινοτομία, ο CFO μπορεί να καθιερώσει δείκτες που μετρούν τη δημιουργία νέων προϊόντων ή τη βελτίωση διαδικασιών, αντί μόνο για την περικοπή κόστους. Επίσης, ο CFO φροντίζει τα κίνητρα και οι ανταμοιβές, όπως για παράδειγμα μπόνους, να συνδέονται με αυτά τα νέα μέτρα, έτσι ώστε όλοι οι εργαζόμενοι να έχουν λόγο να στηρίξουν τη στρατηγική. Αυτή η ευθυγράμμιση είναι συνεχής προσπάθεια. Κάθε φορά που η στρατηγική αλλάζει, οι μετρήσεις και τα κίνητρα πρέπει να αναθεωρούνται αναλόγως. Βελτίωση αποδοτικότητας και έλεγχος κόστους. Ο CFO συνεργάζεται με όλους τους διευθυντές τμήματων για να εντοπίσει ευκαιρίες βελτίωσης της λειτουργίας τους και εξοικονόμησης κόστους. Με εργαλεία όπως η σύγκριση με ανταγωνιστές ή αλλιώς benchmarking ή οικονομικές αναλύσεις διεργασιών, ο CFO μπορεί να επισημάνει τομείς που η εταιρεία υστερεί ή σπαταλά πόρους. Έπειτα, με πειθό και σωστή επικοινωνία, βοηθά τους υπαλλήλους άλλων τμήματων να υλοποιήσουν αλλαγές που βελτιώνουν την αποδοτικότητα. Αυτό μπορεί να σημάνει αυτοματοποίηση μιας διαδικασίας, αναδιοργάνωση μιας ομάδας ή υιοθέτηση μιας βέλτιστης πρακτικής του κλάδου. Εδώ ο οικονομικός διευθυντής παίζει το ρόλο καταλήτη. Παρέχει τα δεδομένα και την επιχειρηματολογία μέσα από αριθμούς και αναλύσεις που δικαιολογούν τις βελτιώσεις και παράλληλα εξασφαλίζει ότι διοχετεύονται όλοι οι απαραίτητοι πόροι, χρόνος, χρήμα και ανθρώπινο δυναμικό, εκεί που χρειάζεται για να υλοποιηθούν αυτές οι αλλαγές. Το αποτέλεσμα είναι μια πιο λιτή, αποτελεσματική επιχείρηση με χαμηλότερο κόστος και καλύτερη ανταγωνιστικότητα. Τέλος, είναι η οργάνωση του οικονομικού τμήματος και η ανάπτυξη του προσωπικού, το οποίο είναι ένα αρκετά δύσκολο και απαιτητικό κομμάτι και καθήκον του οικονομικού διευθυντή. Γιατί πριν απαιτήσει βελτιώσεις από όλη την εταιρεία, ο CFO πρέπει να σιγουρευτεί ότι το ίδιο το τμήμα λειτουργεί υποδειγματικά. Ένα αδύναμο ή δυσλειτουργικό οικονομικό τμήμα θα μείωνε την αξιοπιστία του CFO στα μάτια των άλλων στελεχών, καθώς δεν ασκεί πρώτα ο ίδιος αυτά που κηρύττει. Συνεπώς, ο CFO εισάγει μια κουλτούρα συνεχούς βελτίωσης μέσα στην οικονομική διεύθυνση. Αυτό περιλαμβάνει ενέργειες σε 3 άξονες: προσωπικό, διαδικασίες και οργάνωση. Ο CFO επενδύει στην εκπαίδευση και κατάρτιση του προσωπικού του τμήματος, φροντίζοντας να διευρύνει τις γνώσεις και τις δεξιότητές τους. Προωθεί επίσης το διαμοιρασμό γνώσης, όπως για παράδειγμα εκπαίδευση μεταξύ συναδέλφων σε διαφορετικές θέσεις και ενθαρρύνει ένα περιβάλλον ανοιχτής επικοινωνίας μέσα στην ομάδα. Έτσι δημιουργεί ένα δυνατό ανθρώπινο κεφάλαιο, ικανό να ανταποκριθεί σε όλες τις προκλήσεις. Επίσης, ο CFO στοχεύει στη βελτίωση της ακρίβειας και της ταχύτητας των οικονομικών πληροφοριών που παράγει το τμήμα. Αυτό μπορεί να σημαίνει υιοθέτηση νέων τεχνολογιών και λογισμικών για αυτοματοποίηση, π.χ. αυτοματοποιημένες αναφορές, αναβαθμίσεις των ERP συστημάτων, αλλά και ανασχεδιασμό διαδικασιών, έτσι ώστε να είναι πιο λιθές και γρήγορες. Παράλληλα, φροντίζει οι έλεγχοι να είναι αποτελεσματικοί, χωρίς όμως να εμποδίζουν δυσανάλογα τις κύριες δραστηριότητες της εταιρείας. Δηλαδή, θέλει ελέγχους που προστατεύουν χωρίς να γραφειοκρατιοποιούν υπερβολικά τις λειτουργίες.
Τέλος, προωθεί τη χρήση εργαλείων που επιτρέπει στους άλλους μάνατζερ άμεση πρόσβαση στα δεδομένα, π.χ. εργαλεία ανάλυσης δεδομένων, έτσι ώστε να παίρνουν μόνο τις πληροφορίες που χρειάζονται, χωρίς πάντα να απαιτείται η μεσολάβηση του οικονομικού τμήματος. Συχνά ο CFO αναδιοργανώνει την ομάδα σε μικρότερες ομάδες ή έργα που επικεντρώνονται σε συγκεκριμένες βελτιωτικές πρωτοβουλίες. Αντί δηλαδή για μια στατική ιεραρχία, δημιουργεί ευέλικτες διεπιστημονικές ομάδες έργου μέσα στο οικονομικό τμήμα, όπου έχουν στόχο να υλοποιήσουν αλλαγές. Π.χ. ένα project για επιτάχυνση της έκδοσης οικονομικών αναφορών στο τέλος του μήνα. Έτσι καλλιεργεί μια project-based νοοτροπία και αποτελέσματος, όπου κάθε ομάδα αναγνωρίζει το στόχο της και συνεισφέρει σε αυτόν. Παράλληλα, ένα από τα πιο σημαντικά καθήκοντα του CFO είναι η λήψη αποφάσεων σχετικά με επενδύσεις και κατανομή κεφαλαίου. Σε απλά λόγια, ο CFO αποφασίζει πού θα διατεθούν τα χρήματα της εταιρείας για να αποφέρουν το καλύτερο αποτέλεσμα. Στη βασική του μορφή, αυτό σημαίνει ότι εξετάζει προτάσεις για δαπάνες ή έργα και αξιολογεί την καθαρή παρούσα αξία ή άλλους χρηματοοικονομικούς δείκτες για να κρίνει αν αξίζει να χρηματοδοτηθούν. Αν μια προτινόμενη επένδυση υπόσχεται κέρδη μεγαλύτερα από το κόστος της, ίσως εγκριθεί. Αν όχι, απορρίπτεται. Παράλληλα, ο CFO ελέγχει στενά τις μεγάλες δαπάνες, αγορές παγίων, νέες προσλήψεις, ώστε τα χρήματα να χρησιμοποιούνται όπου υπάρχει πραγματική απόδοση. Αυτή η πειθαρχία στη διάθεση πόρων εξασφαλίζει ότι η εταιρεία δεν σπαταλά κεφάλαια και ότι έχει διαθέσιμα μέσα για σημαντικές ευκαιρίες. Και η τελευταία λειτουργία που είναι απαραίτητη μέσα στο πλαίσιο που δουλεύει ο CFO και καλείται να τη διαχειριστεί είναι η χρηματοοικονομική στρατηγική και η χρηματοδότηση. Η εξασφάλιση δηλαδή ότι η εταιρεία έχει τα απαραίτητα κεφάλαια για να λειτουργήσει και να μεγαλώσει. Ο CFO διαμορφώνει τη χρηματοοικονομική στρατηγική της εταιρείας, αποφασίζοντας πώς θα χρηματοδοτηθούν οι ανάγκες. Μέσω δανεισμού, μέσω αύξησης μετοχικού κεφαλαίου, επανεπένδυσης κερδών. Είναι υπεύθυνος για τη σχέση με τις τράπεζες, διαπραγματεύεται δάνεια ή πιστωτικές γραμμές, φροντίζει να τηρούνται οι όροι των συμβάσεων και ότι η εταιρεία δανείζεται με τους καλύτερους δυνατούς όρους. Επιβλέπει επίσης τη διαχείριση διαθεσίμων που τοποθετούνται ταμιακά διαθέσιμα ώστε να έχουν απόδοση με ασφάλεια, π.χ. σε προθεσμιακές καταθέσεις ή άλλες επενδύσεις χαμηλού ρίσκου, και σε μεγάλες επιχειρήσεις με επενδυτές, ο CFO αναλαμβάνει πολλές φορές και τον χειρισμό των σχέσεων με μετόχους και επενδυτές. Μεριμνά για τη σωστή και έγκαιρη ενημέρωσή τους, έτσι ώστε να διατηρείται η εμπιστοσύνη τους. Όλες αυτές οι ενέργειες διασφαλίζουν ότι η εταιρεία έχει την οικονομική ευρωστία να υλοποιήσει τα σχέδιά της και ότι μπορεί να αντλήσει κεφάλαια όταν χρειάζεται, κάτι που είναι ουσιώδες για τη βιωσιμότητα και την ανάπτυξη της επιχείρησης. Όλες αυτές οι λειτουργίες λοιπόν που αναφέραμε συνθέτουν το πλαίσιο μέσα στο οποίο ο CFO οργανώνει την οικονομική υπηρεσία μιας επιχείρησης. Δεν εκτελεί απαραίτητα μόνος του όλες αυτές τις εργασίες, αλλά καθοδηγεί μια ομάδα που περιλαμβάνει λογιστές, ελεγκτές, ταμείες και άλλα στελέχη, αλλά ο ίδιος καθορίζει τις προτεραιότητες, παρακολουθεί και συντονίζει για να διασφαλίσει ότι όλα λειτουργούν προς τη σωστή κατεύθυνση. Μια σημαντική παρατήρηση είναι ότι σπάνια οι ευθύνες αυτές περιορίζονται αποκλειστικά στον CFO ή στο οικονομικό τμήμα. Ο CFO χρειάζεται να συνεργάζεται στενά με άλλα τμήματα και διευθυντές παραγωγής, πωλήσεων, προμηθεών, ανθρωπίνου δυναμικού, καθώς πολλά από τα παραπάνω απαιτούν διατμηματικές πρωτοβουλίες. Για παράδειγμα, η μείωση του κόστους μπορεί να αφορά την παραγωγή, η διαχείριση κινδύνων μπορεί να απαιτεί νομικές ενέργειες, οι μετρήσεις απόδοσης αφορούν όλους, άρα ο CFO πρέπει να έχει ισχυρές δεξιότητες επικοινωνίας και ηγεσίας χωρίς τυπική εξουσία για να επηρεάζει και να κινητοποιεί ανθρώπους που δεν του αναφέρονται ιεραρχικά. Αυτό είναι ένα μεγάλο μέρος της αξίας που φέρνει. Γίνεται ο συνδετικός κρίκος μεταξύ των οικονομικών στόχων και της επιχειρησιακής υλοποίησης σε όλη την μονάδα της επιχείρησης. Πολλές φορές ο κόσμος μπερδεύει τις έννοιες του CFO με τον υπεύθυνο λογιστηρίου. Ο controller, όπως αλλιώς τον λέμε, είναι συνήθως ο επικεφαλής του λογιστηρίου που εστιάζει στα λογιστικά βιβλία, την ακρίβεια των οικονομικών καταστάσεων και τη συμμόρφωση με κανονισμούς. Ο CFO, απ' την άλλη, είναι ένα ανώτερο διοικητικό στέλεχος με ευρύτερο στρατηγικό ρόλο. Ποια είναι λοιπόν τα όρια μεταξύ τους? Στις μεγάλες επιχειρήσεις είναι εύκολο, καθώς η ρόλη είναι διακριτή. Ο controller ασχολείται κυρίως με τις καθημερινές λογιστικές εργασίες και την οικονομική διοικητική υποστήριξη, ενώ ο CFO επικεντρώνεται στη στρατηγική, τη διαχείριση πόρων και στη μεγάλη εικόνα.
Για παράδειγμα, ο υπεύθυνος λογιστηρίου καταρτίζει τις οικονομικές καταστάσεις, διαχειρίζεται το κλείσιμο του μήνα, φροντίζει να πληρωθούν οι υποχρεώσεις και να τιμολογηθούν εγκαίρως στους πελάτες. Ο CFO θα εξετάσει αυτές τις αναφορές, όμως από μια διαφορετική σκοπιά. Θα τις αξιολογήσει, θα δώσει εξηγήσεις στη διοίκηση στους μετόχους για τα αποτελέσματα και θα σκεφτεί πώς οι αριθμοί αυτοί επηρεάζουν ή αντανακλούν τη στρατηγική πορεία της εταιρείας. Επίσης, ο CFO θα ασχοληθεί με το γιατί ζητούνται συγκεκριμένοι προϋπολογισμοί από τα τμήματα, αν αυτοί ευθυγραμμίζονται με τους στρατηγικούς στόχους και αν τα αιτήματα για κεφαλαιοχικές δαπάνες έχουν επιχειρηματικό νόημα. Την ίδια στιγμή, ο υπεύθυνος λογιστηρίου είναι πιθανό να συντάσει τον προϋπολογισμό, συγκεντρώνοντας στοιχεία από όλα τα τμήματα υπό την καθοδήγηση του CFO. Μια απλή διατύπωση της διαφοράς είναι ότι ο υπεύθυνος λογιστηρίου κρατά τα βιβλία και ο CFO είναι αυτός που βλέπει μπροστά. Ο μεν πρώτος φροντίζει να λειτουργεί σωστά η χρηματοοικονομική διοικητική μηχανή της εταιρείας, ενώ ο δεύτερος σχεδιάζει το χρηματοοικονομικό μέλλον της εταιρείας. Πού θα βρει χρήματα, πώς θα αναπτυχθεί και πώς θα προστατευτεί από κινδύνους. Φυσικά, σε μια μικρότερη επιχείρηση, είναι πιθανόν ο ίδιος άνθρωπος να καλύπτει και τους δύο ρόλους, λόγω των περιορισμένων πόρων. Ο ιδιοκτήτης ή ένας οικονομικός διαχειριστής μπορεί να ενεργεί ταυτόχρονα ως controller και ως CFO. Αυτό όμως εγκυμονεί κινδύνους, καθώς ο όγκος εργασιών, ακόμα και για έναν από τους δύο ρόλους, είναι πολύ μεγάλος. Και όταν ένας άνθρωπος προσπαθεί να τα κάνει όλα, συχνά θα επικεντρωθεί στα επίγοντα καθημερινά λογιστικά καθήκοντα που φαίνεται ότι δεν μπορούν να περιμένουν, παραμελώντας τις στρατηγικές οικονομικές ανάγκες που όμως έχουν μακροπρόθεσμο αντίκτυπο. Αυτό είναι μια παγίδα που πέφτουν συνήθως όλες οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, καθώς τους πνίγει η καθημερινότητα και δεν μπορούν να δουν πού πηγαίνει το καράβι. Συνοψίζοντας λοιπόν, ο CFO και ο υπεύθυνος λογιστηρίου έχουν διακριτούς αλλά συμπληρωματικούς ρόλους. Ο ένας διασφαλίζει ότι το πλοίο είναι σε τάξη, ενώ ο άλλος χαράσει την πορεία και τον προορισμό. Και οι δύο είναι απαραίτητοι και ειδικά όσο μεγαλώνει μια επιχείρηση για την υγιή οικονομική της λειτουργία. Γι' αυτό λοιπόν έχει σημασία το μέγεθος κάθε επιχείρησης. Ωστόσο, ανεξαρτήτως μεγέθους της επιχείρησης, οι αρχές χρηματοοικονομικής διαχείρισης είναι οι ίδιες παντού. Μια πολυεθνική μπορεί να έχει ολόκληρα τμήματα με δεκάδες υπαλλήλους για κάθε μία από τις παραπάνω λειτουργίες, εσωτερικούς ελέγχους, διαχείριση κινδύνων, προϋπολογισμούς, ταμειακή διαχείριση κτλ. Ενώ μια μικρή οικογενειακή επιχείρηση ίσως έχει έναν ή δύο ανθρώπους να τα κάνουν αυτά. Οι βασικές λειτουργίες όμως παραμένουν οι ίδιες και απαραίτητες. Στο τέλος της ημέρας, κάποιος πρέπει να κρατά τα οικονομικά σε τάξη, να σχεδιάζει πώς θα βρεθούν χρήματα για το μέλλον, να προσέχει να μην εκτροχιαστεί το κόστος και να σκέφτεται τους κινδύνους που μπορεί να εμφανιστούν. Για τις μικρές επιχειρήσεις, όπως είπαμε, συχνά δεν υπάρχει επίσημο CFO. Ωστόσο, οι ιδιοκτήτες ή οι λογιστές τους πρέπει να φορέσουν το καπέλο του CFO σε ορισμένες στιγμές και να σκεφτούν στρατηγικά. Πρακτικά αυτό σημαίνει: κάντε ένα βήμα πίσω από την καθημερινή μάχη και αναρωτηθείτε πού πηγαίνει η επιχείρηση οικονομικά. Υπάρχει σχέδιο για το πώς θα αναπτυχθεί. Έχει προβλεφθεί ένα αποθεματικό ασφαλείας για δύσκολες περιόδους. Παρακολουθούμε τους σωστούς δείκτες, όπως για παράδειγμα περιθώριο κέρδους ή ταμειακές ροές. Ή μας διαφεύγουν σημαντικά σημάδια. Αυτά τα ερωτήματα είναι στο επίκεντρο της σκέψης CFO, που ανεξαρτήτως αν υπάρχει ή δεν υπάρχει, πρέπει κάποιος να σκέπτεται κατά αυτόν τον τρόπο. Στις μεσαίες και μεγάλες επιχειρήσεις, όπου υπάρχει και επίσημα CFO, το όφελος είναι ότι υπάρχει κάποιος αφιερωμένος σε αυτά τα ζητήματα σε πλήρη βάση. Ο CFO θα ηγηθεί πρωτοβουλειών για μείωση κόστους, θα αναζητήσει επενδυτικές ευκαιρίες, θα εξασφαλίσει χρηματοδότηση, θα εφαρμόσει συστήματα για αποδοτικότερη λειτουργία. Επίσης, θα οργανώσει σωστά τις οικονομικές υπηρεσίες και ο ρόλος του γίνεται πιο διαχειριστικός και καθοδηγητικός, καθώς συντονίζει όλη την ομάδα για να λειτουργούν αρμονικά και να εξυπηρετούν τη γενική στρατηγική. Ανεξάρτητα όμως από τον τίτλο ή το μέγεθος, η ουσία είναι ίδια. Οι χρηματοοικονομικές υπηρεσίες μιας επιχείρησης και η οικονομική της οργάνωση εν γέννη πρέπει να φροντίζουν ώστε η επιχείρηση να είναι υγιή σήμερα και δυνατή αύριο. Αυτό σημαίνει σωστή καταγραφή και έλεγχο στο παρόν και διορατικότητα και σχέδιο για το μέλλον. Είτε το κάνει ένα CFO με ομάδα, είτε το κάνει ένας πολυάσχολος ιδιοκτήτης σε συνεργασία με τον λογιστή του, οι αρχές δεν αλλάζουν. Συμπερασματικά λοιπόν θα πούμε ότι ο οικονομικός διευθυντής διαδραματίζει κομβικό ρόλο στην επιχείρηση για τη δημιουργία αξίας. Είδαμε πώς παράγει αξία και πώς επιδιώκει την καλύτερη δυνατή απόδοση για τους μετόχους, κρατώντας σφιχτό το σκάφος των οικονομικών,
και ανοίγοντας δρόμους για το μέλλον. Αυτή η αξία δεν μετριέται μόνο στα οικονομικά μεγέθη. Φαίνεται και στην ικανότητα της επιχείρησης να επιβιώνει σε δύσκολους καιρούς, δηλαδή την ανθεκτικότητά της και να εκμεταλλεύεται ευκαιρίες όταν παρουσιάζονται. Είτε είστε μια μικρή επιχείρηση είτε μεγάλος οργανισμός, οι αρχές που συζητήσαμε είναι εφαρμόσιμες. Η σωστή οικονομική οργάνωση δεν είναι πολυτέλεια μόνο για τις μεγάλες εταιρείες, είναι αναγκαία προϋπόθεση για την επιτυχία κάθε επιχείρησης. Αν δεν μπορείτε να έχετε ξεχωριστό CFO, τουλάχιστον σκεφτείτε σαν CFO. Υιοθετήστε αυτή την νοοτροπία. Εστιάστε στη δημιουργία αξίας και τον έλεγχο των οικονομικών για να μπορέσετε να θωρακίσετε το μέλλον της επιχείρησής σας. Ελπίζω αυτές τις πληροφορίες από το σημερινό επεισόδιο να σας ήταν χρήσιμοι. Να δώσαμε μια εικόνα για το ρόλο του οικονομικού διευθυντή και τι πρέπει να κάνει στην επιχείρηση, γιατί η οικονομική διαχείριση δεν έχει να κάνει μόνο με αριθμούς, αλλά με τη λήψη σωστών αποφάσεων. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να είστε καλά και σας ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε στα Apple Podcasts, στο Spotify και στο κανάλι μας στο YouTube για περισσότερα επεισόδια και να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας για επιπλέον πληροφορίες. Μέχρι την επόμενη φορά, να θυμάστε ότι οι σωστές οικονομικές αποφάσεις ξεκινούν με τις σωστές ερωτήσεις.